του καιρού από αύριο. Μέχρι και 15 βαθμούς θα πέσει η θερμοκρασία. Χιόνια ακόμη και στα βόρεια προάστια της Αθήνας, στην Κρήτη και σε πολλά νησιά. Μέχρι πότε θα κρατήσει το χειμωνιάτικο σκηνικό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στην αυστηρή γραμμή του μνημονίου θα κινηθούν οι παρεμβάσεις στον ιδιωτικό και τον ευρύτερο δημόσιο τομέα που τίθενται αύριο προς έγκριση στο Υπουργικό Συμβούλιο για να πάρουν στη συνέχεια το δρόμο προς τη Βουλή. Σε ό,τι αφορά τα εργασιακά, το σχέδιο νόμου, σύμφωνα με πληροφορίες, θα προβλέπει μειώσεις μισθών ακόμη και σε υγιείς επιχειρήσεις, ανοίγει ο δρόμος για τις ατομικές συμβάσεις και απαγορεύονται οι ομαδικές απολύσεις. Όσον αφορά το ΔΕΚΟ, και στις 52 θα υπάρξει δραστική περικοπή αποδοχών έως και 40%. Στεφανία Μορολά, ο κύβος ζητήθηκε αύριο το Υπουργικό Συμβούλιο με παρόντα τον Όλη Ρεν στην Αθήνα, θα συνεδριάσει για να αποφασίσει τη σαρωτική αλλαγή του τοπίου τόσο στον ιδιωτικό όσο και στον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Την ώρα που ο Όλη Ρεν θα δίνει συνέντευξη τύπου και θα μας μιλάει για την ελληνική οικονομία, στο Υπουργικό Συμβούλιο ουσιαστικά θα παίρνει απόφαση να αλλάξει τα πάντα σε ό,τι αφορά το τοπίο των ΔΕΚΟ και στον ιδιωτικό τομέα. Δύο τα επίμαχα νομοσχέδια, η αναδιάρθρωση των ΔΕΚΟ αλλά και οι επιχειρησιακές συμβάσεις, που αυτά θα φέρουν περικοπές μισθών από 20% έως 40% και στον ιδιωτικό τομέα. Σε ό,τι αφορά το νομοσχέδιο των επιχειρησιακών συμβάσεων, αν δούμε πίσω από τις διατυπώσεις, πίσω από τις γραμμές, ουσιαστικά αυτό το οποίο ήθελε να πάρει η Τρόικα το πήρε. Δυνητικά όλες οι επιχειρήσεις μπορούν να ενταχθούν και ταυτοχρόνως δεν υπάρχει συγκεκριμένο ποσοστό στην απόκληση των μισθών. Μοναδικό φρένο είναι η Εθνική Συλλογική Σύμβαση. Δηλαδή, ο νεοπροσλαμβανόμενος δεν θα μπορεί να πέσει κάτω από 740 ευρώ μεικτά το μήνα. Πριώνει όμως και βαθύνει στέρι και στις 52 ΔΕΚΟ, που ουσιαστικά θα αναδιαρθρωθούν, θα μειωθεί η σπατάλη του, θα μειωθούν οι μισθοί, στο πρότυπο που έχει ήδη ακολουθηθεί για τον ΟΣΕ. Στο αυριανό Υπουργικό Συμβούλιο η κυβέρνηση πλέον ανοίγει και μια κατεύθυνση στην οποία κοντάρει πάρα πολύ. Την ανάπτυξη. Έρχεται ο επενδυτικός νόμος και ταυτοχρόνως έρχεται και το μίνι φορολογικό που θα περιλαμβάνει ρυθμίσεις που θα δώσουν ανάσα σε αγορές επιμέρους, οι οποίες αυτή τη στιγμή έχουν μια ύφεση που ουσιαστικά στενάζει. Και την επόμενη Τρίτη ουσιαστικά έρχεται να κλείσει τα καυτά μέτωπα τα οποία ανοίγει η κυβέρνηση, φέρνοντας και τα κλειστά επαγγέλματα. Γιατί με ρυθμούς πολυβόλου η κυβέρνηση περνάει όλες αυτές τις σκληρές και δύσκολες μεταρρυθμίσεις? Διότι η οδηγία που έδωσε και χθες ο Πρωθυπουργός στη σύσκεψη που είχε με τους στενούς του συνεργάτες είναι σαφής. Θέλει την επόμενη Πέμπτη που θα πάει στις Βρυξέλλες, στο κρίσιμο συμβούλιο, στην κρίσιμη σύνοδο κορυφής, να είναι όλα έτοιμα, να έχει υπεροπλία και να μην βρεθεί κανένας ευρωπαίος. Το νομοσχέδιο Σκούπα για τα κλειστά επαγγέλματα καθώς και ο φορολογικός καλλιτέρατης. Πάμε σε μεγάλες, περαιτέρω κάναμε σημαντικά και το 2010, περαιτέρω μεγάλες θετικές θεσμικές. Πληροφορίες σχόλια από τον Γιώργο Τράκα, τον Άκη Παυλόπουλο, την Κάτια Μακρύ, τον Ανδρέα Κωνσταντάτο και τον Χρήστο Κόνστα. Μια νέα εποχή ξεκινά για τις ΔΕΚΟ. Αλλάζουν όλα στις εργασιακές σχέσεις και το μισθολόγιο για χιλιάδες υπαλλήλους. Με έκτακτο νομοσχέδιο του Υπουργείου Οικονομικών που παρουσιάζεται την Πέμπτη στο Υπουργικό Συμβούλιο. Για μας το ζητούμενο δεν είναι να περιορίσουμε απλώς τους μισθούς κάποιων οι οποίοι είχαν μισθούς πολύ περισσότερους από κάποιους άλλους μέσα στις ίδιες της ΔΕΚΟ και πολύ περισσότερους από τους μισθούς της ελληνικής πραγματικότητας, αλλά εμείς κάνουμε διαρθρωτικές αλλαγές. Οι περικοπές στους μισθούς